άνθρωπος που μπορεί να ονειρευτεί, μπορεί και να γράψει. Είσαι συγγραφέας, Ποιητής, ερευνητής, σεναριογράφος και θέλεις να μοιραστείς το δημιούργημά σου με όλους? έλα τώρα στις εκδόσεις Ακακία. Εκδόσεις Ακακία. Ένας εκδοτικός οίκος φτιαγμένος από συγγραφείς για συγγραφείς. Ηλεκτρονική έκδοση e-book σε PDF, EPUB και MOBI μόνο με 300 λίρες. Είσαι της σχολής «Το χαρτί δεν πεθαίνει ποτέ» Και θες το βιβλίο σου στο χέρι? Έντυπη έκδοση, print on demand, με επιπλέον μόνο 100 λίρες. Και δεν θα σε υποχρεώσουμε να αγοράσεις ούτε ένα βιβλίο. Προαιρετική δημιουργία εξωφύλου και γραφιστική επεξεργασία μόλις 100 λίρες. Προαιρετική κατοχύρωση των πνευματικών σου δικαιωμάτων παγκοσμίως μόνο με 100 λίρες. Με λίγα λόγια, εκδίδουμε το βιβλίο σου σε ηλεκτρονική και έντυπη μορφή με συγκεκριμένο κόστος. Από 300 λίρες έως 720 λίρες το πολύ, χωρίς κρυφές χρεώσεις. Εκδόσεις Ακακία. Ο μοναδικός ελληνικός εκδοτικός οίκος στη Μεγάλη Βρετανία. Περίμενε, έχει και άλλα. Κάθε ηλεκτρονικό βιβλίο e-book που εκδίδουμε είναι διαθέσιμο στα μεγαλύτερα και γνωστότερα δίκτυα πώλησης ηλεκτρονικών βιβλίων στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, όπως τα iTunes, Google Play, Amazon Kindle, Waterstones, Foils, Gardners, Kobo, WH Smith, Cosmote Books, My eBooks, Περιζήτητο και πολλά άλλα. Κάθε έντυπο βιβλίο μας είναι διαθέσιμο σε όλο τον κόσμο μέσω του δικτύου Amazon. Και σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο μέσω του κεντρικού μας διανομέα περιζήτητο.gr. Βρίσκεις και αλλού τέτοιες υπηρεσίες. Και συνεχίζουμε. Τα δικαιώματα παραμένουν στον συγγραφέα. Ο συγγραφέας δεν δεσμεύεται με συμβόλαιο. Ο συγγραφέας δεν υποχρεώνεται σε αγορά οποιοδήποτε τιράζ. Ο συγγραφέας ανά εξάμηνο λαμβάνει το 70% από τα καθαρά κέρδη των πωλήσεων τόσο των ηλεκτρονικών όσο και των έντυπων βιβλίων. Εκδόσεις Ακακία. Ένας εκδοτικός οίκος φτιαγμένος από συγγραφείς για συγγραφείς. Η έκδοση ξεκινά άμεσα με τη συμπλήρωση της ηλεκτρονικής αίτησης έκδοσης μέσα από την ιστοσελίδα μας www.akakia.net. Το σκέφτεσαι ακόμα? Αγαπητοί μας τηλεθεατές, καλώς ήρθατε στην εκπομπή Τεχνόπολης. Απόψε έχουμε τη χαρά να κάνουμε μια εκπομπή αφιέρωμα. Ένα αφιέρωμα σε ένα συγγραφέα, αλλά κυρίως φίλο των εκδόσεων Ακακία και ταυτόχρονα έναν εξαιρετικό πολυσχηδή καλλιτέχνη. Επισκεφθήκαμε πριν λίγες μέρες έναν υπέροχο καλλιτεχνικό χώρο στο κέντρο του Λονδίνου, το King's Place, στο King's Cross, με την ευκαιρία των 75ων γενεθλίων του συγγραφέως, καλλιτέχνη, ζωγράφου και γλύπτη, αλλά και δημοσιογράφου, δόκτωρος Κρήτονος Τομάζου. Ο Κρήτον Τομάζος, εκτός από την ομάδα των εκδόσεων Ακακία, είχε καλέσει ιδιαίτερα αξιόλογους καλλιτέχνες, συγγραφείς, μουσικούς και ανθρώπους των γραμμάτων, οι οποίοι με μεγάλη χαρά ανταποκρίθηκαν στην ευγενική του πρόσκληση για να του ευχηθούν από κοντά. Σε αυτό το σημείο θα είναι καλό να σας δείξουμε την απλή μεν, αλλά μεστή από χρώματα, ποίηση και νοήματα πρόσκληση που μας έστειλε ο κύριος Τομάζος. Όπως βλέπετε και εσείς στην οθόνη σας, με πολλά χρώματα, στην μπροστινή πλευρά γράφει «Birthday near green spring fields and Easter daffodils». Δίπλα ακριβώς γράφει «Follow the flow and feel the low-flying foe, the fellow soul, the felling of the many flaws». Από κάτω ακριβώς γράφει πάλι με χρώματα «And read the red thread and no dread, not the password reading or threading red». Και δίπλα γνωστός γλωσσοπλάστης «All but the all is everything, but anything is true if nothing is untrue, if all is anything and everything gives birth to nothing». Στην πίσω σελίδα, μαζί με τις λεπτομέρειες που μας καθοδήγησαν να βρεθούμε στο σωστό μέρος, τη σωστή ώρα, γράφει «Is the end of 3/4 of a century a turning point, a new start, a quiet end, another incident, a passing through, a new phase, a simple continuation, just carrying on, time to reflect, time for change, a summing up, or just a pause, sharing thoughts on my forthcoming 75th birthday». Αφού λοιπόν περιηγηθήκαμε στις πανέμορφες εκθέσεις του καλλιτεχνικού αυτού κέντρου, είχαμε την ευκαιρία να πάρουμε τσάι και κεράσματα στο πανέμορφο καφέ του κτηρίου,
συνομιλώντας με τους υπέροχους καλεσμένους και με τον ίδιο τον Κρήτονα Τομάζο για την τέχνη, για τη μουσική, τη ζωγραφική, αλλά και τη φιλοσοφία που πρεσβεύεται μέσα από κάθε έργο. Είχαμε επίσης τη χαρά να καταφέρουμε να αποσπάσουμε και μερικά λόγια από καλλιτέχνες, φίλους του Κρήτονος Τομάζου, που μίλησαν τόσο για τον ίδιο, όσο και για τον προσωπικό τους έργο. Επί τη ευκαιρία, να πούμε λίγα λόγια για τον εορτάζοντα καλλιτέχνη. Ο Κρήτον Τομάζος είναι πλατιά γνωστός στην ομογένεια της Βρετανίας, ιδιαίτερα στο Λονδίνο, αλλά και στην Κύπρο, καθώς ζει και ασχολείται δημιουργικά μόνιμα στο Λονδίνο. Συνεργάστηκε με όλο το φάσμα του παροικιακού τύπου και άλλων μαζικών μέσων επικοινωνίας, δηλαδή τις εφημερίδες Βήμα, Παροικιακή, Ελληνικός Τύπος, Παροικιακός Τύπος, Ελευθερία, Τα Νέα, Greek Review, για 46 και πλέον έτη ως δημοσιογράφος, ως δοκιμιογράφος, κριτικός τέχνης, θεάτρου, λογοτεχνίας και κινηματογράφου. Παρουσίασε επίσης γνωστούς Έλληνες και Κύπριους συγγραφείς μέσα από βιβλιοπαρουσιάσεις και άλλες εκπομπές του ελληνικού ραδιοσταθμού του Λονδίνου, του LGR, καθώς και μερικούς ποιητές και συγγραφείς της ομογένειας μέσα από προγράμματα του ελληνικού τηλεοπτικού σταθμού Hellenic TV London. Υπήρξε συνιδρυτής και καλλιτεχνικός διευθυντής του θεατρικού ομίλου Προμηθέας, με αξιόλογη δραστηριότητα τόσο στην παροικία όσο και τον ευρύτερο πολιτιστικό περίγυρο. Είναι ιδρυτής και διευθυντής του γνωστού εθελοντικού, μη κερδοσκοπικού Θεάτρου για την Ανθρωπότητα, Theatre for Mankind, που πήρε ευρία αναγνώριση με την πολυετή και πολύμορφη θεατρική και λογοτεχνική του δραστηριότητα και προσφορά στην πολυεθνική κοινότητα του Λονδίνου για 27 χρόνια. Υπήρξε επίσης συνιδρυτής του περιβαλλοντικού φόρουμ, Environmental Forum, από τις πρώτες εθελοντικές οργανώσεις Ηνωμένου Βασιλείου για την κρίση και την προστασία του περιβάλλοντος. Ως αρχιτέκτον, εργάστηκε σε αρχιτεκτονικά γραφεία με διεθνή αναγνώριση, με διαπρεπείς αρχιτέκτονες σε δημόσια και ιδιωτικά κτίρια, όπως το Εθνικό Θέατρο και την πινακοθήκη Hayward στο Λονδίνο, το Birmingham International Airport, σχολεία, οικισμούς, νοσοκομεία, κοινοτικά κέντρα και θέατρα και άλλα. Πήρε μέρος σε πολλές ομαδικές και ατομικές εκθέσεις σαν εικαστικός καλλιτέχνης, όπως επίσης και στα Διεθνή Biennale Εικαστικών Τεχνών της Φλωρεντίας και της Μάλτας, στο Διεθνές Κέντρο Τέχνης και Media ZKM στη Γερμανία και το Μουσείο Τέχνης στο Trondheim της Νορβηγίας. Έχει κυκλοφορήσει διάφορες ποιητικές συλλογές. Η ποίησή του έχει βραβευθεί και υπάρχουν πλήστες βιογραφικές και εργογραφικές αναφορές σε διεθνείς εκδόσεις Who is Who, σε εγκυκλοπαίδειες, ευρετήρια και οδηγούς θεάτρου και πολιτιστικών δραστηριοτήτων. Ο Κρήτον Τομάζος έχει εκδώσει 2 υπέροχα βιβλία στις εκδόσεις Ακακία. Το πρώτο έχει τον τίτλο «Απορρίμματα» και περιλαμβάνει 2 ποιητικές συλλογές με τίτλο «Πλώρη Αιγαίου» και «Επιγραμματικά» και ένα θεατρικό έργο με τίτλο «Διάλογοι, Τρίλογοι, Τετράλογοι». Το δεύτερο είναι ένα υπέροχο θεατρικό έργο με τον τίτλο «Πιστοποιητικό για μια άσχημη γυναίκα». Σύντομα μάλιστα θα έχουμε την τιμή να εκδώσουμε ακόμη 2 βιβλία του, αλλά προς το παρόν δεν θα μιλήσουμε για αυτά. Πάμε τώρα να δούμε το βίντεο από την όμορφη εκδήλωση.
glad to be at Dr. Kriton Tomas's birthday today, 75th birthday. And I think his life up until now has been a testimony of creativity and love, which are the two most important contributions in life. I met him through the group that he set up, Theatre of Mankind, and it was a multicultural poetry group, and which we for many years sort of ran together. And we had people from all nationalities, all religions, and it was one of the most positive groups that existed in that sort of area, because it brought people together and it made people understand that we're all one eventually. And Kriton has been amazing in promoting people's potential, in showing them that that you can do a lot in life with a little, and that as long as you have faith and you have joy, you can go through the most challenging situations in life. And for that, we've got a lot to thank him for, and for all the contributions he's made to the cultural scene over here and the cultural scene in Cyprus and everywhere else. And as a friend, I can just say that I'm blessed to know him, and wish him many, many more years of creativity. Γνωριζόμαστε με τον Κρήτονα από πολλά χρόνια, διότι είμαστε συμπατριώτες. Ακούω ότι είναι από τη Λάρνακα, που ήταν και η μητέρα μου. Αλλά γνωριστήκαμε εδώ στο Λονδίνο τελικά, λόγω της δουλειάς του. Είμαι μουσικός, αλλά φυσικά με ενδιαφέρουν όλες οι τέχνες. Και έτσι, όταν πρώτο πήγα να δω ζωγραφιές του, κατάλαβα ότι έχουμε πολλά κοινά. Μετά ανακάλυψα ότι είναι ποιητής. Μετά ανακάλυψα ότι γράφει για την εφημερίδα, κριτικές πάνω στην τέχνη. Μετά ανακάλυψα ότι τον ενδιαφέρουν όλα αυτά τα πράγματα και δεν έχουμε συνεργαστεί, αλλά είμαστε καλοί φίλοι λόγω του επαγγέλματος μας. Μια φορά είναι ασυνήθιστο για έναν Κύπριο να έχει τόσες πολλές ικανότητες σε τόσους πολλούς τομείς. Συνήθως είμαστε ή ζωγράφοι ή ποιητές ή γλύπτες ή δεν ξέρω τι. Ενώ ο Κρήτονας έχει ευχέρεια σε πολλές τέχνες και τον εκτιμώ και του εύχομαι βέβαια μεγάλη ζωή και δημιουργική ακόμα ανακάλυψη στην τέχνη που κάνει. Καλησπέρα. Πρώτα θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ακακία, τις εκδόσεις Ακακία για την τιμή που μου κάνει να παρουσιάσει το βράδυ αυτό που γιορτάζω τα γενέθλιά μου στο κέντρο αυτό το τόσο όμορφο. Να ευχαριστήσω και να καλωσορίσω όλους όσους παρευρίσκονται και φυσικά όλους όσους ακούνε την εκπομπή. Νιώθω πολύ χαρούμενος που μου δόθηκε ευκαιρία να γιορτάσω τα 75 μου χρόνια, 75 χρόνια ακριβώς αργότερα. Και είναι μια ευκαιρία να γνωρίσω και να γνωριστούμε μάλλον καλύτερα με παλιούς φίλους και νέους. Δεν έχω να πω περισσότερα, περίπου αυτά. Ελπίζω να πάει καλά η βραδιά και να μιλήσουμε μια άλλη φορά πιο εκτεταμένα για τα θέματα που μας ενδιαφέρουν, τη δημιουργική μας εργασία, τη σχέση με την Ακακία και τους άλλους συνεργάτες της εκπομπής Τεχνόπολης. Αλλά πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους όσους συμβάλλουν σε αυτή την πολύ όμορφη εκδήλωση. My name is Ursula Hyatt and I've known Christy Georgiadis and for so many years I can't even remember, before his son was born. And he introduced me, of course, and I heard about the Theatre of Mankind, and I was very, very impressed because
the quality of thinking that went into it, and the quality of heart, and the self-sacrifice, the hard work, financial situations. What happened was that something that was produced arrived in a community which was lacking in somebody with that leadership. And because the leadership came from such a conviction, it meant that people who previously had no opportunity to find out their potential, their artistic development, he encouraged them with music, poetry, art, writing plays, writing articles, books, anything that discovered what could make them flower. And that's been so impressive for me over the years, because not many people have the capacity to do it with such a fully rounded character. And I haven't been able to come up and attend very much of what he's offered because I live in Hampshire. So I've come up on the train from Hampshire today to be here today. And it is an honor to know somebody of that particular vivacity and experience and caring. I myself, I've just completed a book about Tai Chi, but really it's about philosophy, the Taoist philosophy, Buddhism, Jung philosophy, combining the elements of East and West. And it'll be published quite soon, next week I think, the week after. So it's meeting people who've got this kind of wider view without that sounding derogatory. There's just a capacity to get the wider vision in life. And I find that here with him. I have met Dr. Kriton Tamasis possibly 15 years ago, and was very much fascinated by his creative output, visual as well as poetic. And since then, I attended Theatre for Mankind for all this time. And but before that, I was also engaged architecturally. I was trained as an architect and spent 11 years in California. And at the same time, I have been painting and having exhibitions at least once a year. But now I hope that I will have some more works being presented to the public. And I'm very much interested in color relationships in my technique of painting. And I start very often subconsciously and trying to express the sort of depth with the depth in pigment by its textural and color effects and relationship. And possibly the subject would be described as a more sort of metaphysical and spiritual. And lately, maybe because of that, I was invited to participate in the concert in St. John's Church, Bloomsbury, with my visual output, not a very big one, but a few paintings that would be related to the particular concert given on a charity basis to help the tsunami victims in Japan. And that's going to be on the 8th of May this year. And I hope that in the future I will be more productive and sort of visually satisfying to the public as well to the spirit. Απόσπασμα από το έργο «Βραδινή πορεία». Τα χέρια μας φωτίζουν τη διαίρεση. Εικόνα πανάρχια, θαμπή. Ύστερα η απόγνωση, η φοβερή σιωπή του χαμού. Σαν ένας καθρέφτης κομματιασμένος, αφάνταστα βαθύς, μια πολλαπλασιασμένη διαφάνεια, αιώνες αιώνων, η στιβαγμένη μνήμη που πλούμισαν μάτια και χέρια που ζουν και ανασένουν με μας.
τη ζωή και την ανάσα κάποιου ανεξερεύνητου στοχαστικού κρυστάλλινου τάφου. Ματοκύλησαν, γεννήθηκαν, φέγγουν ακόμα. Τα πυράριθμα χνάρια τους, όπως μια σειρά γεωμετρικής προόδου που καρτερά με υπομονή την άφιξη του μαθηματικού. Εκείνος θα καθορίσει με ακρίβεια τη σχέση των τεμαχίων, τη μυστική σημασία στα θρηματισμένα ίχνη, συναρμολογώντας τη γραφή. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ευχηθούμε και εμείς με τη σειρά μας στον Κρήτονα Τομάζο να ζήσει πολλά χρόνια και να μας δίνει τη χαρά να βλέπουμε, να διαβάζουμε και να θαυμάζουμε τα υπέροχα έργα του, καθώς και να έχουμε πολλές φορές την ευκαιρία να συνυπάρξουμε με τόσους καλλιτέχνες και αξιόλογους ανθρώπους που μας υπενθυμίζουν για μια ακόμη φορά τα επίπεδα στα οποία μπορεί να ανέλθει ο άνθρωπος. Να σας υπενθυμίσουμε ότι τα βιβλία «Απορρίμματα» και «Πιστοποιητικό για μια άσχημη γυναίκα» του Κρήτονος Τομάζου έχουν εκδοθεί από τις εκδόσεις Ακακία και είναι διαθέσιμα σε έντυπα και e-books σε όλο τον κόσμο, μέσω του Amazon και των μεγαλύτερων και γνωστότερων ηλεκτρονικών βιβλιοπωλείων σε Ελλάδα και Κύπρο. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, φτάσαμε στο τέλος της ανανεωμένης εκπομπής Τεχνόπολης. Ας ταξιδέψουμε μαζί σε ένα κόσμο γεμάτο τέχνη. Ας δημιουργήσουμε μαζί μια νέα εποχή γεμάτη πολιτισμό. Ας κάνουμε την πόλη μας μια τεχνόπολη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν και πάλι κοντά μας. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα σας.